Η Φιλοσοφική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών είναι μία από τις 4 πρώτες ιστορικά σχολές που ιδρύθηκαν στο Πανεπιστήμιο από τα πρώτα χρόνια της λειτουργίας του κατά τον 19ο αιώνα. Καθώς μπαίνουμε στο κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής, δεξιά μας έχουμε ένα πανόραμα αφήγησης της ιστορίας της Φιλοσοφικής Σχολής από τα πρώτα χρόνια, το 19ο αιώνα, μέχρι και τις μέρες μας. Το υλικό προέρχεται όλο από το Ιστορικό Αρχείο του Πανεπιστημίου Αθηνών, το οποίο προσφέρει αρκετές πληροφορίες σχετικές με το κτίριο της σχολής, στη συγκεκριμένη περίπτωση την αφήγηση για την ιστορία της σχολής. Δίπλα μου ακριβώς υπάρχει και ένα εμβληματικό σύμβολο, θα έλεγα, της Φιλοσοφικής Σχολής, η Θεά της Σοφίας, η Αθηνά, έργο του γλύπτη Βαγγέλη Μουστάκα από τη δεκαετία του 1990. Έτσι εδώ συνδέεται το παρελθόν με το παρόν της Φιλοσοφικής Σχολής. Ένα ιδιαίτερο ζωγραφικό έργο βρίσκεται μόλις μπούμε στην είσοδο της Φιλοσοφικής Σχολής, στο αριστερό μέρος. Πρόκειται για μία σύνθεση από 6 μορφές, οι οποίες ασχολούνται με τη μελέτη. Είναι προσωποποιήσεις της μελέτης στην ουσία, καθώς κρατούν στα χέρια τους αρχαία κείμενα, τα οποία και μελετούν. Το έργο αυτό οφείλεται στον ζωγράφο Κωνσταντίνο Μακρόπουλο, ο οποίος το 1996 δημιούργησε το συγκεκριμένο έργο, χρησιμοποιώντας και άμμο μαζί με τα υπόλοιπα υλικά του και κάνοντας στην ουσία ένα τελείως ιδιαίτερο σύνολο εικαστικό που συνδέεται άρρηκτα με το πνεύμα και το κλίμα της Φιλοσοφικής Σχολής. Στον 9ο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών υπάρχει το τμήμα μουσικών σπουδών με τις αίθουσές του και απέναντι ακριβώς από μία αίθουσα του τμήματος αυτού έχουμε τη σύνθεση του Γιάννη Παπαγιάννη, η οποία στηρίζεται στο μουσικό έργο «Αιώντα» του Ιάννη Ξενάκη. Από τη δεκαετία του 1960 το συγκεκριμένο μουσικό έργο υλοποιεί την αίσθηση και τη φαντασία του δημιουργού του Ξενάκη, με πολλούς θορύβους, με ψηφιακούς ήχους, με εικόνες και σύμβολα μέσα από τη μουσική, και ο Παπαγιάννης κάνει τη δική του ερμηνεία της συγκεκριμένης σύνθεσης με χρώματα έντονα, θερμά και ψυχρά, τονικότητες κορεσμένες όπως τις λέμε, για να δώσει όλη αυτή την κοσμογονία των αιώντων. Εκτός από τη σύνθεση του Γιάννη Παπαγιάννη έχουμε και μερικά έργα που οφείλονται σε φοιτήτριες και φοιτητές του Τμήματος Μουσικών Σπουδών της Φιλοσοφικής Σχολής, και εδώ συγκεκριμένα βλέπει κανείς την έντονη φαντασία που γεμίζει το έργο με χρώματα, με χειρονομίες, με κλειδιά της μουσικής όπως το κλειδί του σολ, με νότες του πενταγράμμου, όλα σε μια αρμονία πολύ χαρακτηριστική και γεμάτη από την ένταση της νεανικής ηλικίας. Είναι χαρακτηριστικό το dripping, το στάξιμο του χρώματος, το οποίο ακριβώς δείχνει πως η σύγχρονη αντίληψη των παιδιών για την τέχνη εδώ είναι παρούσα. Η άποψη των φοιτητριών και των φοιτητών πολλές φορές αποκτά και ένα χαρακτήρα γελιογραφικό, σαρκαστικό, όπως βλέπουμε στο συγκεκριμένο έργο, το οποίο δείχνει τη σχέση της έμπνευσης που είχε η δημιουργός ή ο δημιουργός του
με τον Αρκά, τον σπουδαίο αυτόν σκητσογράφο, που για τα παιδιά έχει ιδιαίτερη σημασία η καυστική κριτική του και βεβαίως η πολύ χαρακτηριστική γραφή και γλώσσα του. Οι χώροι της φιλοσοφικής σχολής είναι ένα είδος παλίμψης του, θα έλεγα, γιατί αποτυπώνουν εικόνες που έχουν γίνει από φοιτήτριες και φοιτητές, όχι μόνο τη στιγμή που μιλούμε, αλλά και από παλαιότερα χρόνια. Ένα τέτοιο χαρακτηριστικό έργο, πάρα πολύ εύστοχο, πάρα πολύ λιτό και ουσιαστικό, είναι η συγκεκριμένη σύνθεση, η οποία είναι ένα συλλογικό έργο πάνω σε τοίχο στον ένατο όροφο της φιλοσοφικής σχολής από το 1995, και οι εικόνες που βλέπουμε εδώ με χαρακτηριστική λιτότητα, μονοχρωματική θα έλεγα, μαύρο κυριολεκτικά χρώμα και ελάχιστο γκρίζο, δίνει την εντύπωση και τη βεβαιότητα ότι η φαντασία των παιδιών, των φοιτητριών και των φοιτητών είναι πάρα πολύ δραστήρια. Το συγκεκριμένο έργο είναι αποτέλεσμα συνεργασίας φοιτητριών και φοιτητών του Τμήματος Μουσικών Σπουδών και του Τμήματος Θεατρικών Σπουδών της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ενώ στον ίδιο όροφο, στον ένατο, υπάρχει και μία αρκετά εκτεταμένη σύνθεση γεωμετρικών σχημάτων και χρωμάτων που παραπέμπουν στον Ολλανδό Πιτ Μόντριαν και που βρίσκονται έξω από το γραφείο του καθηγητή του Τμήματος Μουσικών Σπουδών, Αχιλλέα Χαλδεάκη, έργο της Χριστίνας Σίλβιας Σιμαντήρα το 2023. Στον 8ο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής βρίσκεται ένα έργο που οφείλεται σε παλαιά μας φοιτήτρια. Η Κατερίνα Ζαφυροπούλου, που έχει φιλοτεχνήσει το συγκεκριμένο έργο, ήταν φοιτήτρια στο τμήμα Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας και πρέπει να πω ότι ξεκίνησε με θέμα της έναν πίνακα του σπουδαίου ζωγράφου του 20ου αιώνα, του Ρενέ Μαγκρίτ. Το έργο έχει τίτλο «Το διπλό μυστικό» και η ζωγράφος, γιατί πρόκειται πραγματικά, μολονότι δεν είχε κάνει σπουδές συστηματικές για καλλιτέχνη, έχει κατορθώσει να μεγεθύνει το μικρό σχετικά πίνακα του Μαγκρίτ, ο οποίος κινείται στο κλίμα της μεταφυσικής, μαγικής ζωγραφικής και του σουρεαλισμού, με δύο πρόσωπα εδώ, τα οποία αποκαλύπτουν εκτός από την εξωτερική εικόνα την οποία βλέπουμε και τον εσωτερικό τους ψυχικό κόσμο. Σαν να γίνεται μια διείσδυση στο βάθος των εσωτερών στιγμών και εικόνων που μπορεί να έχει ως βιώματα ένας άνθρωπος. Αυτά μπορεί να είναι είτε θετικά είτε αρνητικά, αλλά στην πραγματικότητα εδώ γίνονται εικαστικός λόγος. Το συγκεκριμένο έργο δεν έχει γίνει στις μέρες μας, αλλά πριν από χρόνια, το 2014, και πρέπει επίσης εδώ να σημειωθεί ότι το πρώτο έργο, το πρότυπο δηλαδή έργο στο οποίο στηρίζεται το συγκεκριμένο, είναι πίνακας του 1927. Στον 7ο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής, έξω από το Λαογραφικό Μουσείο και Αρχείο της, βρίσκονται δύο πίνακες της Ειρήνης Κόκορη, που το ύφος τους, όπως μπορεί κανείς να δει αμέσως, είναι στο κλίμα μιας πιο λαϊκότροπης έκφρασης. Οι αφαιρετικές αποτυπώσεις των κτηρίων, γραμμικές και ελεύθερες, η έντονη διακοσμητικότητα του έργου, τα τονισμένα χρώματα
αλλά και η ενσωμάτωση πραγματικών αντικειμένων στο συγκεκριμένο έργο, μπορεί κανείς να το δει στο κάτω μέρος, κάνουν την σύνθεση πιο ομιλητική και πολύ πιο, θα έλεγα, ενδιαφέρουσα από την δυσδιάστατη απεικόνηση που υπάρχει στην ζωγραφική. Δίπλα ακριβώς από αυτό το έργο βρίσκεται ένα δεύτερο της ίδιας ζωγράφου, που η θεματολογία του είναι διαφορετική. Εδώ έχουμε ένα καράβι το οποίο κυριαρχεί στη ζωγραφική επιφάνεια. Η ζωγράφος αποτυπώνει στο έργο της με τελείως σχηματικό τρόπο τις ανθρώπινες μορφές. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι ο τρόπος απεικόνησης παραπέμπει στην παιδικότητα και την αφέλεια της έκφρασης, που σε καμία περίπτωση δεν είναι αρνητικό στοιχείο, αντιθέτως προσδίδει στο συγκεκριμένο έργο έντονη ζωντάνια και ομιλητικότητα σε σχέση με το θέμα που απεικονίζει. Στον έκτο όροφο της φιλοσοφικής σχολής δεσπόζει Ψηφιδωτό, που φιλοτέχνησε η Λιδία Σαρή, ειδικευμένη στο είδος αυτό, με χρυσό, με μουράνο γυαλί και με φυσική πέτρα. Το έργο έγινε το 1989 και έχει τίτλο «Χαίρετε». Καλωσορίζει δηλαδή κατά κάποιο τρόπο οποιονδήποτε και οποιανδήποτε μπαίνει στο κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής, και η Σαρή εδώ αποτυπώνει στο έργο της όλη την γεωμετρική, θα έλεγα, ακρίβεια που βλέπουμε και στα μεγάλα ψηφιδωτά των χρόνων του Βυζαντίου. Αριστερά δεσπόζει και είναι σαν να βγαίνει μέσα από τον άδη κυριολεκτικά μια γυναικεία μορφή, και στο κέντρο απεικονίζεται πάλι με σχηματοποίηση των κτηρίων ένας χώρος με σπίτια, με οικίματα. Στα δεξιά η θάλασσα. Η Λιδία Σαρή από τη φύση της είναι μια περιηγήτρια της ελληνικής φύσης και έτσι έχει κατορθώσει στο συγκεκριμένο ψηφιδωτό να υλοποιήσει σκηνές και στιγμές από αυτές τις περιηγήσεις της. Στον όροφο αυτόν, τον έκτο δηλαδή, έχουμε μια πρωτομοίη μιας πολύ σημαντικής μορφής φυσιογνωμίας της Φιλοσοφικής Σχολής, του καθηγητή Γεώργιου Χατζηδάκη, ο οποίος δίδαξε γλωσσολογία και ινδική φιλολογία από το 1890 μέχρι τις αρχές, τη δεύτερη δεκαετία για την ακρίβεια, του 20ου αιώνα. Ο Γεώργιος Χατζηδάκης έχει φιλοτεχνηθεί εδώ από έναν απόφοιτο της Φιλοσοφικής Σχολής, μάλιστα του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας, που σπούδασε στη συνέχεια γλυπτική, τον Βάσο Καπάνταη. Είναι έργο της δεκαετίας του 1980 και απεικονίζει τον πολύ σπουδαίο γλωσσολόγο και υποστηρικτή της συνέχειας της γλώσσας και βεβαίως της καθαρεύουσας κυρίως, αποκλειστικά θα έλεγα, μολονότι κατανοούσα και τη δημοτική, με έναν επίσημο τρόπο, με την ενδυμασία του, με τοπικά όπως λέμε, με μια έκφραση φωτογραφική κάπως, αλλά χωρίς να παραλείπει και τη ρόμη, το χαρακτήρα, το δυναμικό που είχε ο Χατζηδάκης, ο οποίος γύρισε στην πατρίδα του στην Κρήτη και πολέμησε για εκείνη. Στον πέμπτο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής έχουμε μια ακόμα προσπάθεια που οφείλεται σε φοιτήτρια του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής, τη Μαριλένα Ρουμελιώτη, η οποία έχει ως θέμα της το γνωστό έργο «Ένα τρινύχτα» που φιλοτέχνησε ο Βενσάν Βαν Γκόγκ το 1889
Και κατορθώνει η Μαριλένα εδώ να αποδώσει το έργο του Βαν Γκόγκ σε μνημιακές κλίμακες, όπως λέμε, σε μεγάλο μέγεθος. Ο Βαν Γκόγκ βεβαίως εξπρεσιονιστής ζωγράφος, μέσα από τα έντονα χρώματα, τις αντιπαραθέσεις θερμών και ψυχρών των οικοτήτων και με το στροβιλισμό στο σχέδιο, επιτυγχάνει να δώσει όλη αυτή την ατμόσφαιρα μιας πόλης και ταυτόχρονα με τη σχηματοποίηση στα ίδια τα θέματα της ζωγραφικής του, το κυπαρίσι που δεσπόζει, δίνει κυριολεκτικά όλη αυτή την ατμόσφαιρα της ταραχής, του νεύρου που δέσποζε και σε όλη του τη ζωή. Στον πέμπτο όροφο έχουμε την ευκαιρία να δούμε μια έκθεση ατομική ενός σημαντικού ζωγράφου, του Γεράσιμου Δανάλη, ο οποίος στα έργα του με πολύ έντονα χρώματα, με εξπρεσιονιστικό θα έλεγα ιδίωμα, αποδίδει και γεωμετρικά και αφαιρετικά τις περισσότερες εικόνες που βλέπουμε εδώ, με έμφαση στα έντονα χρώματα, στις αντιθέσεις θερμών και ψυχρών τόνων σε συγκεκριμένα έργα. Στον τέταρτο όροφο της Φιλοσοφικής Σχολής, στο Αμφιθέατρο 433, το οποίο είναι συσχετισμένο, συνδεδεμένο με το τμήμα γερμανικής γλώσσας, έχουμε εσωτερικά πλέον μια ζωγραφική γεωμετρικών τύπων που παραπέμπει στη ζωγραφική του Ολλανδού Πιτ Μόντριαν και με αφορμή αυτή τη ζωγραφική αρθρώνει το χώρο που το γκρίζο χρώμα κυριαρχεί ούτως ή άλλως, με έντονα χρώματα, με αρμονίες θερμών και ψυχρών τόνων, έτσι ώστε η εικόνα που έχει ο εισερχόμενος ή εισερχόμενη στην αίθουσα για μάθημα ή για διδασκαλία θερμαίνεται ιδιαιτέρως. Η πιο πρόσφατη εικαστική παρέμβαση στο κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών είναι μια τοιχογραφική σύνθεση στον τέταρτο όροφο του κτηρίου με τίτλο «Το Όλον». Εδώ η νέα ζωγράφος Αλεξάνδρα Ντενάκη απεικονίζει την ταύτιση, θα έλεγα, του ανθρώπου με τη φύση. Το όλο θέμα είναι δουλεμένο με έμφαση στις λεπτομέρειες και ειδικά με μικρογραφική διάθεση και δεν θαυμάζει κανείς ότι τα χρώματα κυριαρχούν, μια πανδεσία χρωματική που δίνει και τον τόνο στην όλη σύνθεση. Στο Αμφιθέατρο 433 έχουν εργαστεί δύο νέες Ελληνίδες ζωγράφοι, η Σίλβια Χριστίνα Σιμαντήρα και η Κέλη Κουμαριανού. Δεν είναι όμως μόνο αυτές που δούλεψαν στη Φιλοσοφική Σχολή. Στη γραμματεία του Τμήματος Ιστορίας και Αρχαιολογίας της Φιλοσοφικής Σχολής έχουμε την δυνατότητα να δούμε την καλλιτεχνική δημιουργία μιας άλλης νέας Ελληνίδας ζωγράφου, της Κέλης Μύρα, η οποία, ξεκινώντας από την τοιχογραφία της Σαντορίνης με την Άνοιξη, που βρίσκεται στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο, έχει παρεμβάλει δύο ομορφές, συνδυάζοντας το παρελθόν με το παρόν και δείχνοντας τη σχέση της αρχαιολογίας με το σήμερα. Ενώ επάνω υπάρχει μία παράσταση από ταφικό χώρο της Ετρουρίας, ετρουσκική ζωγραφική, και απέναντι από την ίδια ζωγράφο έχουμε ένα πίνακα που στηρίζεται σε ξυλογραφία του Σπύρου Βασιλείου. Να πω εδώ ότι το συγκεκριμένο έργο έγινε μέσα στα χρόνια της κατοχής ως ξυλογραφία και εικονογραφή ποίημα του Άγγελου Σικελιανού. Δίπλα από αυτό τον πίνακα
υπάρχει ένας άλλος πίνακας του Σπύρου Λίτρα, ενός ζωγράφου που έζησε και έχει μέχρι σήμερα σχέση με την Ιταία, απεικονίζει λοιπόν τη θάλασσα στην περιοχή και επάνω παρεμβάλλει κάποια πρόσωπα του οικογενειακού του περιβάλλοντος, τα οποία βρίσκονται σε μια σχέση μεταξύ τους. Έτσι ο άνθρωπος με το χώρο, το φυσικό, το περιβάλλον, τη θάλασσα, γίνεται ένα. Στον τρίτο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής και σε μια έκταση πολύ μεγάλη, 180 τετραγωνικά μέτρα, περίπου σαν ένα μεγάλο πεντάρι διαμέρισμα, εκτείνεται η μεγάλη ζωφόρος, η οποία οφείλεται στον ζωγράφο Γιώργο Κόρδη και έχει θέματά της από τις 24 ραψοδίες της Οδύσσειας του Ομήρου. Έτσι μπορεί κανείς να δει με ένα ύφος που συνδυάζει την τετραχρωμία της αρχαιότητας, την πολυγνώτια κλίμακα, με τη βυζαντινή αφήγηση, τον τρόπο ζωγραφικής, ένα σύνολο το οποίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό και μοναδικό. Είναι το δεύτερο τόσο εκτεταμένο τοιχογραφικό σύνολο, η σύνθεση που βρίσκεται στην Ελλάδα. Η προηγούμενη αυτής σύνθεση βρίσκεται στο Πάντιο Πανεπιστήμιο και είναι έργο του ζωγράφου Νίκου Νικολάου, απεικονίζοντας τη σχολή του Αριστοτέλη. Ο Κόρδης εδώ λοιπόν έχει επιλέξει, μετά από μία μελέτη του όλου θέματος, σκηνές οι οποίες αποδίδονται με τρόπο που είναι ένα κράμα της βυζαντινής και της μεταβυζαντινής ζωγραφικής και του προσωπικού του ύφους. Με λιτά χρώματα, με ακριβές σχέδιο και με έναν άνετο αφηγηματικό ηρμό, ο Κόρδης συνοψίζει σκηνές από τις 24 ραψοδίες του Ομήρου, την Οδύσσεια. Το 1971, κατά τον εορτασμό των 2.500 χρόνων από την ίδρυση της πρώτης Περσικής Αυτοκρατορίας, ο Σάχης θέλησε να έχει μια μεγάλη τελετή στην οποία θα αποτυπωθεί αυτό το γεγονός, αυτός ο πολύ σημαντικός σταθμός της ιστορίας της Περσίας. Έτσι κάλεσε τον Ιάννη Ξενάκη να διαμορφώσει στο χώρο της Περσέπολης σε 130 στρέμματα μια ολόκληρη υπόθεση αφήγησης, το πολύτοπο Περσέπολης όπως το ονόμασε ο Ξενάκης, που είχε μουσική, κίνηση ανθρώπων, παραστάσεις, μια ολόκληρη φαντασμαγορία κυριολεκτικά σχετική με τον εορτασμό και την ιστορία της πρώτης Περσικής Αυτοκρατορίας. Ο Ιάννης Ξενάκης διεύθυνε το μουσικό έργο του από ασύρματο στην κονσόλα και έτσι ρύθμιζε όλη την κίνηση στον εκτεταμένο χώρο που είχε να χειριστεί. Στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα πολύ σημαντικό περιβάλλον το οποίο διαμόρφωσε ο Ξενάκης, με την παρότρινση και την άδεια βεβαίως του Σάχη, και που καταγράφηκε ηλεκτρονικά και επαναλήφθηκε στη συνέχεια και άλλες φορές ως μουσική σύνθεση. Ο Γιάννης Παπαγιάννης, στον τρίτο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής και δίπλα ακριβώς στη γραμματεία του Τμήματος Μουσικών Σπουδών, έδωσε τη δική του εκδοχή της Περσέπολης του Ξενάκη, μέσα από έντονα χρώματα, θερμά και ψυχρά, μέσα από ποικίλες γραμμές, μέσα από υποδηλώσεις μορφών που αισθάνεται κανείς ότι υποφώσκουν πίσω από τα χρώματα, κατόρθωσε να δώσει όλη αυτή την εντυπωσιακή μουσική σύνθεση του Ιάννη Ξενάκη. Στον τρίτο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής υπάρχει ένας χώρος που η ιδιαιτερότητά του είναι η εσοχή την οποία εμφανίζει
και που προσφέρεται για μικρότερες περιοδικές εκθέσεις, όπως η συγκεκριμένη με τις 10 αεροφωτογραφίες του Athens Photo World, μιας ομάδας την οποία αποτελούν φωτογράφοι επαγγελματίες, οι οποίοι στη συγκεκριμένη έκθεση έχουν παρουσιάσει έργα τους από όλη την Ελλάδα, τοπία τραβηγμένα από ψηλά, όπως λέμε, από τον αέρα, που είναι πολύ εντυπωσιακά. Και πρέπει εδώ να πω ότι αρκετοί από τους φοιτητές και τις φοιτήτριες χρησιμοποιούν το χώρο σαν ένα είδος αναπαυτηρίου μες τη μέρα. Μία ακόμα δωρεά ήρθε να προσθεθεί στη Φιλοσοφική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ένα σημαντικό έργο του εικαστικού Μιχάλη Κατζουράκη, ο οποίος έχει επεξεργαστεί μια εικόνα την οποία είχε αποκτήσει από ταξίδι του στη Σρι Λάγκα και στην Ινδία, όταν μέσα από πούλμαν αποτύπωσε εικόνες του τοπίου που έβλεπε μπροστά του και των χώρων, ειδικά των πολύ χαμηλής στάθμης κατοικιών στη Σρι Λάγκα και την Ινδία. Στο συγκεκριμένο έργο έχει χρησιμοποιήσει επιχρωμιωμένο ορίχαλκο και ράβδους ανοξίδωτου χάλιβα. Τη συγκεκριμένη σύνθεση ο Μιχάλης Κατζουράκης την υλοποίησε και την ολοκλήρωσε το 2004 και εδώ έχουμε το ένα από τα δύο αντίτυπα που φιλοτέχνησε. Στον δεύτερο όροφο του κτηρίου της Φιλοσοφικής Σχολής βρίσκεται σε τοίχο επάνω μία σύνθεση που οφείλεται στον αναπληρωτή καθηγητή της Ανωτάτης Σχολής Καλών Τεχνών, Δημοσθένη Αβραμίδη, και που το ενδιαφέρον το οποίο παρουσιάζει είναι ότι συγκεντρώνει όλα τα αποσπάσματα, τα φραγμέντα όπως τα λέμε, των κειμένων του Ηρακλήτου, τα Ηρακλήτια αποσπάσματα. Και το ενδιαφέρον επίσης που παρουσιάζει είναι ότι έχει χρησιμοποιηθεί μια ιδιαίτερη τεχνική που δείχνει εμπίεστα τα κείμενα και αναπνοές χρωματικές που κατά κάποιον τρόπο ποικίλουν το έργο με την τονικότητά τους, θερμά και ψυχρά χρώματα, και που δίνουν μια πιο ολοκληρωμένη εικαστική απόδοση αυτών των συγκεκριμένων κειμένων. Να σημειωθεί ότι το συγκεκριμένο έργο με τα αποσπάσματα του Ηρακλήτου βρίσκεται απέναντι από το Μουσείο Αρχαιολογίας και Ιστορίας της Τέχνης της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Στις μέρες της πανδημίας η Φιλοσοφική Σχολή δεν έπαψε να λειτουργεί και τότε δόθηκε η ευκαιρία σε εξωτερικούς χώρους, τοίχους του κτηρίου της σχολής, να γίνει μια μεγάλη τοιχογραφία από έναν ειδικό στο είδος αυτό της διακόσμησης, της ζωγραφικής επάνω σε τοίχους, ο οποίος υπογράφει με το ψευδόνυμο Simple G, μια παράσταση που την έχει εμπνευστεί από την ποιητική συλλογή του Οδυσσέα Ελίτη, ημερολόγιο ενός αθέατου Απριλίου. Και όπως βλέπει κανείς, σε πολύ μεγάλο ύψος, που δουλεύτηκε ακριβώς το έργο για λόγω του ύψους αυτού με γερανό, ο οποίος στήθηκε στο χώρο, έχει απεικονιστεί λοιπόν μια κοπέλα η οποία διαβάζει. Είναι μια συμβολική απεικόνιση φοιτήτριας της Φιλοσοφικής Σχολής, η οποία έχει επιδοθεί στη μελέτη της. Το έργο είναι πραγματικά εντυπωσιακό και παραπέμπει σε ένα ομόθεμο που βρίσκεται στην περιοχή του Μεταξουργείου, δημιουργημένο από τον ίδιο
καλλιτέχνη. Το κτίριο της Φιλοσοφικής Σχολής το συνδέει με τη βιβλιοθήκη της ένας διάδρομος που διευκολύνει σε μεγάλο βαθμό την πρόσβαση προς τη βιβλιοθήκη. Το κτίριο της βιβλιοθήκης της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών εγκαινιάστηκε τον Ιούλιο του 2014 και φιλοξενεί τόμους βιβλίων από όλα τα τμήματα της Φιλοσοφικής Σχολής. Είναι ενιαία δηλαδή βιβλιοθήκη, η οποία έχει κοσμηθεί και με μια σειρά από αντίγραφα προσφορά της Alpha Bank και βεβαίως την είσοδο με ένα ζωγραφικό έργο του Σωτήρη Σόρογκα, πολύ σημαντικού Έλληνα ζωγράφου, που μας το δώρισε δηλαδή στη Φιλοσοφική Σχολή και στη βιβλιοθήκη της ως μόνιμο έκθεμα. Στο προαύλιο της βιβλιοθήκης της Φιλοσοφικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών έχει ανιδρυθεί ένα άγαλμα που απεικονίζει νίκη, στηριγμένο βέβαια στην απεικόνιση της νίκης της Αμοθράκης κυρίως. Το συγκεκριμένο έργο είναι γλυπτό του Νεκτάριου Κοντοβράκη, ο οποίος έχει δουλέψει στην Αίγινα και σχετιστεί ιδιαιτέρως με τον γλύπτη Χρήστο Καπράλο, που εργάστηκε επίσης στην Αίγινα. Από την άλλη πλευρά, στο προαύλιο της βιβλιοθήκης, βρίσκεται και ένα ζωγραφικό έργο, μια σύνθεση του ζωγράφου Γιώργου Κόρδη, ο οποίος εικονογραφεί, στην πραγματικότητα ερμηνεύει ένα ποίημα του Κωνσταντίνου Καβάφη με τίτλο «Επιτύμβιον Αντιόχου Βασιλέως Κομαγινής». Το ποίημα αυτό γράφτηκε το 1923 και 100 χρόνια μετά ο Κόρδης επανέρχεται και δίνει τη δική του εκδοχή ερμηνεία για το ποίημα. Στο κάτω μέρος της σύνθεσης μπορεί κανείς να δει μια σειρά από σύμβολα, αποτροπαϊκά, το κεφάλι μιας μέδουσας, ένα γοργόνιο, ένα λιοντάρι, που συνδέονται επίσης, όπως και οι άλλες δύο παραστάσεις, με την περιοχή της Κομαγινής, ενώ παρεμβάλλονται και κάποια κείμενα, το ένα γραμμένο από συνάδελφο επίκουρη καθηγήτρια της νεοελληνικής φιλολογίας στη Φιλοσοφική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, και επίσης ένα ακόμα αυτοσχόλιο, θα έλεγα, του Κόρδη για τη σύνθεση που έχει κάνει τη σχετική με το ποίημα του Καβάφη.